Φυλάξου από τα κοφτερά σπαθιά και μην πλησιάζεις όμορφη γυναίκα. Από το σπαθί θα λαβωθεί το χέρι σου. Από τη γυναίκα η ζωή σου. Ο κίνδυνος δεν είναι στους μεγάλους δρόμους. Σε 10 μέτρα μέσα μπορεί να γίνει σύγκρουση. Τα τραύματα του έρωτα δεν θέλουν χρόνια να γίνουν. Αρκεί μια νύχτα για να σημαδέψει την ψυχή σου. Μενγκ Τσιάο, Κίνα όδος αιώνας. Για την καταστροφή και ήρθες να κρεμίσεις μια ζωή. Δεν συλλογιστήκες τι πας να κάνεις. Μαχαίρι μου πήξες τρελή, θα με πεθάνεις. Και τώρα τρελό κορίτσο γελάς. Μα κατά βάθος κλαις και μ' Μένος 160 άλογα, 220 τελική, 6,8 επιτάγυνση και ABS. Το πρώτο, το πρώτο. Πόσο πάει? Ρε εσύ θα το πληρώσεις εδώ, κομπινέ. Ρε λέγε πόσο πάει. Το κέρδισα, αγόρι μου, διότι σε αυτό δεν μοιάζουμε. Είναι να σου κάθεται και λίγο, Άσε ρε που το κέρδισες, άσε. Τώρα τα έχεις κάνει ρημάδιο. Θα το χάσεις το στοίχημα. Δικιά σου. Άσπρο. Μαύρα. Άσπρο. Μαύρα σου λέω. Εντάξει, 5.000. Καλημέρα. Καλημέρα. Τι γίνεται, Στέφανε, πώς πάμε? Εντάξει, το έφτιαξα. Λάτε να σας δείξω. Από εδώ. Λοιπόν. Ελάτε να σας δείξω για να ξέρετε τι σας γίνεται. Σκύφτε εδώ πέρα, να προσπαθήσω να σας δείξω το σασμάν. Εντάξει, σκύφτε λιγάκι ακόμα να προσπαθήσετε να δείτε αυτή τη βίδα εδώ πέρα. Το βλέπετε? Ναι, ναι, ναι. Βλέπετε αυτή τη βίδα? Και από εδώ, ελάτε λίγο, λίγο πιο μπροστά, εκεί. Αυτό λοιπόν είχε σπάσει και σας λένε. Το βλέπετε εκεί? Ναι, ναι. Και σας λένε ότι είχε χαλάσει το σώμα. Δεν είχε χαλάσει το σασμάν, απλώς είχε φύγει αυτό το πραγματάκι και δεν γινόταν ταχύτητες, δεν μπαίνανε. Εντάξει, εύκολο. Για να ξέρετε τι σας γίνεται, ναι. Να μην σας λένε διάφορα. Αυτά. Λοιπόν, δεν έχει κανένα άλλο πρόβλημα τα μάξι, εντάξει είναι. Λοιπόν, έχουμε ένα, δύο, τρία και αυτό εντάξει. Είναι 15.500. 15, εντάξει, εντάξει, το ίδιο είναι. Λοιπόν, δύο λεπτάκια, έχουμε... Λέβαια αυτό. Τέλος πάντων, θα σας δώσουμε την απόδειξη την άλλη φορά, χάλασε. Εντάξει, ευχαριστώ. Το αμάξι είναι έξω, ορίστε και τα κλειδιά σας. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Στο καλό να πάτε, στο καλό. Το βρακάκι κατάμαυρο. Πέσε. Κατάμαυρο. Ω! Μονό ή ζυγό? Μονό. Όχι, όχι. Ζυγό. Έχασες. Γοράκι μου. Τι ατυχία είναι αυτή, ρε γάμο. Α! Το κερατό μου, τι ατυχία είναι αυτή. Καλά, δεν σε πάει με τίποτα σήμερα, ε. Μόνο σήμερα. Τελευταία όλο καντεμιά. Δεν πειράζει, αγόρι μου, θα αλλάξουν τα πράγματα. Δεν μου λες εσύ. Θα μου πεις τώρα πώς κέρδισες το εργαλείο. No, no. Αλλά...
κάτι μονάχη έτσι ωραίο. Το βγάλουμε και το... Ναι. Ποιος είναι? Αν είσαι μάγκας, βρες το. Γυναίκα. Γουστάρω. Άσε, άσε, δεν τη βρίσκεις. Πάμε στοίχημα. Ένα χιλιάρικο. Και ένα φιλί. Η Δέσποινα. Εσείς ποτέ δεν θα αλλάξετε. Και ένα φιλί. Ε, όχι. Το φιλί από αυτόν που στοιχημάτισε. Εγώ δεν είπα σχετικά τίποτα. Έχω μια ζωή, ρε μαλάκα. Άντε, γιατί το φιλάω πολλά. Πόσα χρόνια είσαστε φίλοι? Μια ζωή μαζί είμαστε. Δεν βάζει μυαλό. Δοκίμασε με, ρε. Δοκίμασε με. Μια ερώτηση για τον κύριο. Τι προτιμάς, ένα γρήγορο αυτοκίνητο ή μια όμορφη γυναίκα? Δεν κατάλαβα. Ένα γρήγορο αυτοκίνητο ή μια όμορφη γυναίκα? Εγώ έχω μια ωραία γυναίκα. Εγώ όμως, αγόρι μου, είναι. Αύριο περιμένω ένα γρήγορο αυτοκίνητο και θα κερδίσω και μια όμορφη γυναίκα. Άσε ρε, αρκετά κέρδισα απόψε. Μην τα θες όλα δικά σου. Πιες το κουτάκι σου τώρα. Δεν μου λες, μωρό μου. Τι χρώμα εσώ το φοράς? Γιατί ρε, παράμε στοίχημα, ρε. Παράμε στοίχημα. Αχ, τι κάνω, ρε. Έβαλα τον εαυτό μου, ρε παιδάκι, δεν μπορώ να μάθω. Πέντε σε παρακαλώ. Δεν μου λες, εσύ τι λες? Εγώ θα ήθελα να είμαι άσπρη δαντέλα με πουλ. Είσαι μαλάκας. Κολλάς, θέλω να μάθω. Όχι, όχι, όχι. Κανείς, κανείς. Θέλω να κρατήσω το σασπένς. Άλλωστε, δεν δίνομαι εύκολα στον καθένα. Κλάρα μου. Βάλε μας δύο από τα ακόμα σπαγιά. Πάρ' την εμάτη, αγόρι μου. Κοίταξέ την, ε. Κούκλα, ε. Φως. Έχει φοβερές γραμμές. Λέει, στόπα, λέει. Και δεν μου λες, εσύ, αρπάζει γρήγορα. Κόλαση. Και πώς την καταφέρνεις? Δεν είμαστε και το ίδιο. Άγγιξέ την, αγόρι μου, άγγιξέ την. Χάγεψέ την. Πορα. Θα μου το δώσεις μια βόλτα? Όχι. Δώσ' το ρε εσύ να το ξεκαπνίσω! Είπαμε όχι. Καλά, ακόμα δεν έχεις μάθει ότι γυναίκες και αυτοκίνητα δεν δανείζονται. Ή μήπως δανείζονται. Μετά τις μηχανές είμαστε οι πρώτοι, ε. Ναι. Εκτός αν πλακώσουν οι μπάτσοι. Μόνο αυτό τον σώνει. Ξέρεις κάτι? Νομίζω ότι θα χάσεις. Αυτό πάλι πώς ήρθε, ρε Γιάννη? Το ένστικτό μου. Άσε μαλακίες, ρε Γιάννη, και μπες μέσα να φύγουμε, άντε δε σου. Καλά. Πάμε.
Ντέμι, με το αίσθητό σου και το αίσθητό σου. Σταμάτα, ρε, ψύχρεμα, ρε. Χέσω και τις ρόδες του λαμού και τα αγκάζια του. Το αμάξι είναι μια χαρά, το εργαλείο είναι πρώτο. Το θέμα είναι ποιος οδηγεί. Έλα, μωρέ, μαλάκα, εσύ το λες αυτό που χάνεις μια ζωή. Εξαιτία σου έχασα τρία τάλιρα σήμερα, τρία. Στο δημοτικό οι άλλοι αντιγράφανε, εσένα πιάνανε. Στο στρατό έβαλε τσάτσο να σε καθαρίσει, έστειλε. Στο νεύρο έστειλε. Στη δουλειά όλα στο κεφάλι σου πέφτουνε. Χαμένος από χέρι σε. Και με τη Δέσποινα. Και με τη Δέσποινα χαμένος βγήκα. Θα δείξει. Και να σου πω κάτι. Και σίγουρα οδηγώ καλύτερα. Σε κανένα μισάρο μη θα τελειώσουμε, οπότε θα πληθούμε και θα την κομπάνεσαι να σε πάω όπου θέλεις. Όπου θέλεις να σε πάω. Λέγε, τι προτείνεις. Τι προτείνεις, μωρό μου. Έχεις ομορφή επικίνδυνα τελευταία, το ξέρεις. Ναι. Λοιπόν, τι λες το βράδυ. Ναι. Να μείνουμε σπίτι. Ναι, για συνέχιση. Οι δυο μας μόνο. Ναι. Κοριτσάρα μου, γλυκιά μου, μωρό μου. Περάσουμε όμορφο βράδυ. Ναι, κοριτσά, οι φοβερές είδες στην τηλεόραση θα ράξουν εκεί μπροστά. Πού θα πάμε το βράδυ? Πού στο διάλογο ξεφύτρωσες εσύ, ρε. Τι κάνεις, κούκλα? Καλά. Κερνάω εγώ, τι λέτε? Κερνάς? Δεν μου λες? Είσαι? Μέσα. Άντε, πάμε. Και πήγε μέσα. Θέλω να πάει στο πράσινο. Στο πράσινο μπαλά. Αυτό, αυτό, σιγά. Τώρα γιατί. Μπράβο. Αυτό είναι. Έτσι. Όταν σου έρχεται κοντά μου. Όταν σου έρχεται κοντά. Έτσι, μπράβο. Ωραία, ωραία. Τώρα κερδίσα. Ωραίο. Έτσι. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Έτσι, αυτό είναι. Καλά είναι. Πες μου, πες μου, πες μου. Κερδίζω. Ναι. Έτσι. Έλα, έλα κούκλα μου. Έλα εδώ, έτσι μπράβο. Έτσι παίζω, κατάλαβες. Έλα. Έλα ρε παιδάκι, κατέβα. Δεν τα μασάει αυτά ο Γιάννης. Αγοράκι, μόνο το λες που παίζουν. Έλα, δεν αγορά, έλα, μαθαίνεις. Αυτό είναι. Τι σκορεύω. Λοιπόν, σου το αφήνω έξω. Θα σου τηλεφωνήσω τη Δευτέρα. Εντάξει. Αυτή τη φορά όμως θέλω να με προσέξεις λίγο. Φυσικά. Εντάξει. Μια χαρά. Γεια, γεια. Τι ήθελε πάλι, ρε. Τι να θέλει, μωρέ. Μου την πέφτει, δεν το πήρες καμπάρι. Σιγά, ρε, αφού είναι παντρεμένη. Και τι έγινε, δεν είναι παντρεμένη. Έλα, συμμαζέψου. Αφού σου λέω έχω ρέντα. Τότε προχώρα. Μπα, έχω κάτι άλλο στο μυαλό μου αυτόν τον καιρό. Το παίζουμε. Τι έγινε. Πού είσαι, ρε. Πού είναι η κοπέλα. Δεν θα έρθει. Γιατί. Γιατί δεν έχει κέφι. Τι έχω βαρεθεί, μωρό, όλο τέτοια κάνει. Πες μέσα, να πάμε κάτι από εκεί. Δημήτρη, δύο ποτά το κύριο. Καλώς τα δέχτηκα. Και τώρα έρχεται. Και αυτή, ρε. Πελάτης, αγόρι. Τι πελάτης. Στο μαγαζί. Καλά, είχατε ραντεβού. Να φύγω, δηλαδή. Όχι, κάτσε, αγόρι, να πας μερικά μαθήματα. Να το παίξουμε το τεκνό. Δεν σε είδε, ρε. Χαιρέτησε, χαιρέτησε. Τι μου σηκώ. Γεια σου, γεια σου, αγόρα. Ούτε που γύριζα να σε κοιτάξει. Καλά, εσύ μου είχες πει ότι σου τα ρίχνε.
Ο άντρας είναι αυτός. Όχι μωρέ, δεν καταλαβαίνεις όλα τι γίνεται. Είναι με το δικό της, αγκαλίτσες, φυλάκια. Και όποτε βρίσκει ευκαιρία έρχεται και μου μοστράρεται στο μαγαζί. Έτσι είναι οι γυναίκες, αγόρι μου. Όποιος τους τη βαρέσει πάνε. Ίσα ρε, γεια μας. Καλά. Έτσι είναι. Σε καμία δεν μπορείς να έχεις εμπιστοσύνη. Έχεις δίκιο, ούτε στη μάνα σου. Ούτε στη γυναίκα σου. Βέβαια. Εδώ που τα λέμε, εγώ στη Δέσποινα έχω τυφλή εμπιστοσύνη. Γιατί ρε, η Δέσποινα δεν είναι γυναίκα. Εγώ σου λέω πως άμα βρει ευκαιρία θα στην κάνει. Αποκλείεται. Μιλάς με καλές κουβέντες. Εσύ δεν ξέρεις τι λες. Εγώ σου λέω ότι ψάχνεται και ότι θα στην κάνει. Άντε παράτε μας. Μ' αφήνεις να την πέσω και θα δεις. Λες μαλακίες. Στοίχημα. Ό,τι θέλεις. Το εννοώ. Σου είπα ό,τι θέλεις. Λοιπόν, θα μ' αφήνεις να την πέσω και αν την πάρω σε μία εβδομάδα, δεν θα ξαναβγάλεις κιχ, κουβέντα. Δηλαδή. Θέλεις να πάρεις τη ρεβάνς. Γιατί, επειδή μου φάγεις μία γκόμενα όταν είμαστε πιτσιρικάδες, για τέτοιο με πέρασες, ρε. Εντάξει. Έγινε. Το στοίχημα πάει. Και αν χάσεις, σου παίρνω το εργαλείο. Να χάσω ρε το εργαλείο για μία γυναίκα. Δεν υπάρχει τέτοιο δεύτερο. Γιατί Δέσποινα δεύτερη υπάρχει. Κολώνεις. Λοιπόν, εντάξει. Αν κερδίσεις μου παίρνεις το εργαλείο. Αν κερδίσω όμως, σου παίρνω τη γυναίκα. Μία ερώτηση για εσάς τους δύο, παιδιά. Σας λείπει κάτι για να είσαστε ευτυχισμένοι? Όχι. Ό,τι επιθυμώ από τη ζωή βρίσκεται εδώ. Εσύ, Δέσποινα. Τι είναι αυτό πάλι, κανένα καινούριο παιχνίδι? Όχι, σοβαρά, ρε. Τι σου λείπει? Ξέρω εγώ, τι μου λείπει. Μου λείπει η έκπληξη, οι έντονες συγκινήσεις. Κοίταξε, μία υπάλληλο σε κατάστημα ετοίμων εμβημάτων. Τι μπορεί να περιμένει από τη ζωή της, τι να ονειρεύεται για να αλλάξει η ρουτίνα. Να συμβεί κάτι απρόβλεπτο. Και ο Γιάννης είναι απρόβλεπτος. Απάντησέ του. Α, αν περιμένεις την έκπληξη εδώ, Γιάννη, μην περιμένεις απάντηση. Αν δεν μπορώ να της δώσω ευτυχία εγώ, ποιος μπορεί? Το κέρδος φέρνει ευτυχία. Άλλοι γεννήθηκαν για να κερδίζουν και άλλοι γεννήθηκαν για να χάνουν. Αρκεί να διαλέξεις σωστά. Έχει ήδη διαλέξει. Αυτόν που την αγαπάει. Κοριτσάρα μου. Κάνεις και μία βόλτα. Έτσι, ξαφνικά. Είπες ότι σου αρέσουν οι εκπλήξεις. Όχι, θα πάω σπίτι. Άλλωστε με περιμένει και ο Γιάννης. Ευχαριστώ. Όπα, περίμενε. Δεν δαγκώνω. Μετά τα μεσάνυχτα βγάζω δόντια. Αφού η στάση είναι απέναντι. Κοίταξε, εμένα δεν με προσβάλλεις, αλλά το αυτοκίνητο του κακοφαίνεται. Τόσο ακατάδεκτη είσαι. Αφού λες ότι βιάζεσαι. Μπες μέσα. Νωρίς σταμάτησες, δεν είμαστε εδώ. Τι κάνεις τώρα? Ηρέμησε. Ξέρεις τι τρέχει. Έχω πάθει πλάκα μαζί σου. Αλλά και εσύ με γουστάρεις, έτσι δεν είναι? Τι θέλεις από μένα? Εσύ τι δίνεις? Έχω αργήσει. Πρέπει να μιλήσουμε. Άλλη φορά. Να σου πω, ρε. Δεν μ' αρέσει που κολλάς τη Δέσποινα. Βάλαμε ένα στοίχημα ή δεν βάλαμε? Βάλαμε. Αλλά όχι και μπροστά στα μάτια μου. Γιατί φοβάσαι? Εγώ δεν σε καλά. Να σε προστατέψω, θέλω, αγόρι μου. Θα το χάσεις το εργαλείο. Σ' άρεσε. Εσύ τι λες? Πες μου. Μ'
Μ' αγαπάς. Μ' αγαπάς. Σ' αγαπώ. Θα μου είσαι πιστή. Μα τι σε πιέσαι. Λέγε. Και βέβαια. Ποιο είναι το αστείο? Πολύ περίεργος έχεις γίνει πολλά αδερφάκι μου τελευταία. Όχι, να μάθω για να γελάσω κι εγώ. Ω, μην κολλάζανε τίποτα. Για μένα λέγατε, γελάγατε μαζί μου. Πληρώνεις τα ποτά. Λοιπόν, μόλις πάραμε ένα στοίχημα ότι μόλις μας δεις να γελάμε, θα παρεξηγηθείς. Και το έχασες. Αγάπη μου, όταν οι άλλοι μπορούν να προβλέψουν την κάθε σου κίνηση, μπορούν να σε τσακίσουν. Το είπανε, όταν στη μένη φάση δεν μ' ακούσεις, ξεροκέφαλε. Κάτι μου έλεγε το ενστικτό μου. Χέσε με, μωρέ, με το ενστικτό σου, αν δεν μ' ακούς, δεν κονομάς. Ποιος το ναι? Περάτε παράτα μας, μωρέ. Εσύ τι λες, μωρό? Εγώ τι να πω. Εγώ είμαι πάντα με τον νικητή. Και να σου πω κάτι. Την τύχη του ο καθένας. Τη φτιάχνει μόνος. Money man! Τι έχεις? Τι έχεις? Τίποτα. Τον τελευταίο καιρό έχεις αλλάξει πολύ. Είναι μέχρι να γυρίσει η τύχη. Ξέρεις, ο φίλος σου, ο Στέφανος, με κάλεσε να πάω σπίτι του. Πότε? Αύριο βράδυ. Θέλει, λέει, να μου μιλήσει για κάτι προσωπικό. Επέμενε. Τι λες, να πάω? Πήγαινε. Αυτός επέμενε. Δεν σε πειράζει? Όχι, βέβαια. Τι έγινε, ισχύουν όσα είπαμε για σήμερα? Γιατί, έχεις κανένα πρόβλημα? Εγώ, κανένα. Το στοίχημα είναι στοίχημα. Άκου λοιπόν, απόψε θα δω τι κιλότα φοράει η δικιά σου. Θα έρθει σπίτι και όχι για να πιούμε τσάι, με πιάνεις. Αυτά που θα κάνουμε θα τα δεις με τα ίδια σου τα μάτια. Δεν έπρεπε να με κοντράρεις. Στο είπα ότι ψάχνετε εγκόμενα. Να σου πω, αύριο μην το φουλάρεις το αυτοκίνητο, γιατί θα είναι για την πάρτι μου. Λοιπόν, τελική πρόβα. Θα μοσαριστούμε εδώ μπροστά, να μπορείς να μας βλέπεις από οπουδήποτε, στον καναπέ. Εντάξει? Έλα, μωρά, αδερφάκι μου, έχεις καταπιεί τη γλώσσα σου, τι έχεις πάθει? Μπορώ να σου πω κάτι, στη θέση σου και εγώ το ίδιο θα ήμουν. Μην περιμένεις να κάνω πίσω. Μη σχολείς, τόσο πολύ σου έχει καρφωθεί το αυτοκίνητο. Δεν πρόκειται για το αυτοκίνητο, βρε ηλίθιε. Εδώ παίζονται τα πάντα. Αν χάσω τη Δέσποινα, τα χάνω όλα. Ωραία. Λοιπόν, πήγαινε τώρα για να ετοιμαστώ. Άντε.
να κάνουμε. Συμβαίνουν αυτά. Το έχασα το στοίχημα. Να σου πω κάτι. Για να μην σου μείνει απορία, δεν φοράει ποτέ κιλότα. Κατάλαβα. Πώς και το έπαθε ο Στέφανος και σκόρασε. Δεν μου το έδωσε. Το κέρδισε. Το κέρδισες. Λατρεύω αυτούς που ξέρουν να κερδίζουν. Ναι, αλλά στο τέλος μπορεί να είμαι εγώ ο χαμένος. Ο Γιάννης δεν έχει πάρει χαμπάρι τίποτα. Η πλάκα που του στήσαμε τον έχει πείσει 100%. Άσε με να έρθω μαζί σου, δεν θέλω να γυρίσω σε αυτόν. Όχι ακόμα. Εσύ ξέρεις τι θέλεις και πώς να το πάρεις. Έχω ανάγκη τη δύναμή σου. Θα σου πω εγώ πότε, μωρό μου. Στο επόμενο στοίχημα θα του πάρω πίσω το αυτοκίνητο. Μετά έχει σειρά το μαγαζί. Τη γυναίκα του την έχω ήδη πάρει. Τι άλλο του μένει? Με έχεις τρελάνει. Άσε με να έρθω μαζί σου, άσε με, άσε. Φεύγεις. Ναι. Πού πας? Δεν κατάλαβα, ανάκριση μου κάνεις. Σε ρωτάω ρε παιδάκι μου, πού πας, τέτοια ώρα που πηγαίνεις. Ναι, και εγώ ρωτάω, λογαριασμό πρέπει να σου δώσω. Έλα τώρα, ας μαλακίες και έλεγε που πηγαίνεις. Γιάννη πάω. Έλα εδώ ρε παιδάκι μου, σου λέω που θα σε ρωτάω εγώ. Δεν μου απαντάς μου. Παράτα με, κόκκανε, ακούς, παράτα με. Πήγε να βάλεις αυτός που θα παίρνει, ακούς. Εντάξει. Εντάξει, με συγχωρείς. Είμαι στις μαύρες μου και δεν ξέρω τι κάνει. Άσε με ρε Γιάννη, όλο παράτα με. Τόσους μήνες είμαστε μαζί. Σου έδωσα δικαίωμα, ε. Εντάξει, εντάξει. Πες μου, έχεις παράπονα από εντάξει, μένα, ρε. Εντάξει, τελευταία σου λέω δεν πηγαίνουν οι δουλειές, δεν πηγαίνει τίποτα, σκατά είμαι. Παράτησα το σπίτι μου, ρε. Παράτησα τη μάνα μου για να φύγω από τον πατέρα μου που μπεχρούλιαζε όλη μέρα και την έδερνε. Γιατί νόμιζα ότι εσύ είσαι κάτι άλλο. Αλλά από ό,τι βλέπω, τα ίδια και... Έλα ρε, εντάξει, συγχώρεσέ με ρε Σπινάκη, συγχώρεσέ με. Άσε με ρε Γιάννη, παράτα με. Βαρέθηκα πια, κατάλαβες, βαρέθηκα. Έλα, πού πας, δεν θα μου πεις. Πάω. Πού ρε Δέσποινα? Στη μάνα μου.
Να πάρω ένα τηλέφωνο. Γιατί ρε Δέσποινα. Είσαι κανένα στοίχημα! Τι στοίχημα! Το τελευταίο! Μια κόντρα! Εγώ με το εργαλείο και εσύ με τα πόδια! Άσε βλακίες!